Για τον Τρούλη και Ναι. να μιλήσει. Τρούλη, πριν είπες ότι σαν παοξή, ότι θα γίνεις 10 χρόνια πάω, κάτι τέτοιο σαν τον πάω, θα περάσουν 10 χρόνια και να έχεις μια καλή πορεία. Κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι αν είπε κάτι τέτοιο. Όχι. Εμείς σου πες μας είπε δεν είναι. Που τον πήρε ο παοξής τηλέφωνο και τον είπε ότι εγώ είχα μια 10 εξόδους φερή. Και είπες, Αν είχα τον Κόκαλη, άμα γίνω και εγώ ουρά του Κόκαλη, θα βγω 10 συνεχόμενα. Όχι, δεν είπες για ουρές του Κόκαλη. Ουρά του Κόκαλη. Αυτό είπε, για ουρά είπε, ναι. Για ουρά του Κόκαλη είπε. Εντάξει, τέλος πάντων. Αυτό είπε. Εντάξει, Τώρα να πεις κάτι άλλο. Και το Θεό τον Άρη να την άλλη και το δικέφαλο να βάλει επάνω. Πάω, δεν γίνεται. Τι είναι ο Πάοκ, ρε φίλε. Δύο πρωταθλήματα και κύπελα. Τι ήθελε αυτό. Γιατί εσύ τι έχεις. Και το Τρία πολεμικό πρωταθλήματα και έχεις. ένα κύπελο. Τι είναι ο Πάοκ, ρε φίλε. Κλεπτοκομείο είναι ο Πάοκ. Κλεπτοκομείο είναι ο Πάοκ. Ένα κλεπτοκομείο είναι ο Πάοκ. Τι είναι ο Πάοκ. Τι γίνεται καραγκιόζη. Τρία έχω κι εγώ. Κι εγώ τρία έχω. Άσε μας τώρα. Πού, στο 75? Είχες γεννηθεί το 75 εγώ. Είχες γεννηθεί. Και πήγα και στο Τούμπα, ναι. Είχες γεννηθεί 6 χρονών. Πήγαινε στη Τούμπα, Ένα πρωτάθλημα και ο Ολυμπιακός δεν έχει κάνει τίποτα με αυτή τη λογική. Άλλο το 75 και άλλο το 39 και το 40. Και σε 10 χρόνια, σε 20 χρόνια το 75 σε πώς τα φαίνεται. Μέχρι 60 χρονών έχεις γιατί με τη ματσούλα. Το 40 φαίνεται, 38. Αν τα φαίνεται τώρα. Αν φαίνεται,